Γεια σας, είμαι η Χαρά, είμαι υγειοπόνος και σας καλωσορίζω στο κανάλι μου. Στο σημερινό βίντεο θα ασχοληθούμε με το πον. Πριν από λίγες εβδομάδες είχαμε κάνει το πρώτο βίντεο με τις πράσινες δουλειές, στο οποίο κάνω μεταφύτευση κάποια φυτά σε πον. Θα το βρείτε κάτω στην περιγραφή για να δείτε πώς γίνεται. Για αρχή να πούμε λίγο πρώτα τι είναι το πον. Όπως βλέπετε εδώ, το πον είναι ένα πρακτικά υπόστρωμα κυρίως ορυκτής φύσης, το οποίο αντικαθιστά το χώμα σε φυτά εσωτερικού χώρου. Πον μπορείτε να βρείτε στο ίντερνετ και ακόμα και στο γεωπονικό κατάστημα της γειτονιάς σας, το οποίο θα το βρείτε σε σακούλα ακριβώς όπως αγοράζουμε και το χώμα. Στο ίδιο τύπου σακούλα θα είναι. Μέσα το πον μπορεί να περιέχει διάφορα υλικά, όπως είναι ο ζεόλιθος, η ελαφρόπετρα, λάβαροκ, ίνες από καρύδα ή ακόμα και κομμάτια από φλοιό πεύκου, κομμάτια άνθρακα και ακόμα υπάρχει πιθανότητα κάποια πον να έχουν μέσα και κοκοειδές λίπασμα βραδίας αποδέσμευσης, το οποίο θα είναι κάτι μικρά κίτρινα συνήθως σφαιρίδια. Υπάρχουν διάφορες εταιρείες, συνήθως όμως μία είναι η πιο γνωστή, την οποία αυτήν λογικά θα μπορέσετε να βρείτε πιο εύκολα στο κατάστημα της γειτονιάς ή στο ίντερνετ. Εγώ ας πούμε εδώ πέρα έχω δύο διαφορετικές μάρκες, η μία είχε πιο μεγάλους κόκκους και η άλλη είχε πολύ πιο μικρούς, τις έχω μπερδέψει έτσι και δεν έχει και ιδιαίτερη σημασία. Επίσης υπάρχει πιθανότητα να μπορέσετε να βρείτε σακούλες οι οποίες πον δηλαδή, το οποίο να ειδικεύεται σε κάποια φυτά, δηλαδή να είναι διαφορετικό για τα φοινικοειδή, διαφορετικό για τις ορχιδέες ας πούμε ή για τους κάκτους, στο οποίο προφανώς μάλλον θα παίζει ρόλο η αναλογία στην οποία έχουν βάλει τα υλικά αυτά μέσα. Εγώ προσωπικά παίρνω το απλό πον και αυτό έχω προς το παρόν, δεν έχω πάρει κάτι πιο συγκεκριμένο, πιο ειδικευμένο ας πούμε για τα φυτά μου. Τώρα, γιατί να επιλέξετε πον αντί για χώμα. Γενικά το πον έχει κάποια έτσι θετικά στοιχεία τα οποία βοηθούν στο να είναι η φροντίδα των φυτών μας λίγο πιο εύκολη. Για παράδειγμα, έχει την ικανότητα πολύ καλής αποστράγγισης, έτσι ώστε να φεύγει το νερό. Αλλά ταυτόχρονα διοχετεύει και την υγρασία πολύ καλύτερα ανάμεσα στις ρίζες. Επίσης, έχει την ικανότητα, ακριβώς επειδή είναι πρακτικά πετραδάκια, να έχουν οι ρίζες μας καλύτερο αερισμό, έτσι ώστε να μην σαπίζουν τόσο εύκολα, γιατί όπως έχουμε πει, το σάπισμα προέρχεται κυρίως από την έλλειψη οξυγόνου ανάμεσα στις ρίζες. Επίσης, είναι ένα τελείως καθαρό προϊόν, το οποίο δεν έχει μύκητες, δεν έχει βακτήρια που μπορεί να υπάρχουν στο χώμα και επίσης βοηθάει στο να δυσκολεύεται κάπως ο βιολογικός κύκλος κάποιων εντόμων, έτσι ώστε να μην έχουμε τόσα έντομα συνήθως στο σπίτι. Αυτό συνήθως συμβαίνει για τα fungus gnats, αυτά τα μυγάκια που βγαίνουν από το χώμα. Αυτά τα μυγάκια χρειάζονται χώμα έτσι ώστε να μπορέσουν να μεγαλώσουν οι προνύμφες. Εφόσον δεν υπάρχει το χώμα, δεν θα ολοκληρωθεί θεωρητικά έτσι και ο βιολογικός κύκλος των εντόμων αυτών, οπότε θα έχουμε μείωση αυτών των εντόμων στο σπίτι. Επειδή είναι έτσι κάπως βαρύ, έχει την ικανότητα να στηρίζει πάρα πολύ καλά το φυτό και ακόμα και πολύ πιο μεγάλα φυτά, πιο βαριά φυτά. Ταυτόχρονα γλιτώνουμε έτσι κάπως την καταστασία του χώματος, χωρίς βέβαια αυτό να σημαίνει ότι άμα χυθεί ας πούμε η σακούλα του πον πάλι θα έχετε να μαζεύετε πετραδάκια, αλλά τουλάχιστον δεν θα είναι αυτή η σκόνη και η πούτρα του χώματος. Ταυτόχρονα το πον έχει επίσης την ικανότητα να κρατάει έτσι σταθερό το pH του νερού που ρίχνουμε και μπορεί να απορροφάει και να συγκρατεί θρεπτικά στοιχεία που μπορούμε εμείς να ρίξουμε με ένα υγρό λίπασμα ας πούμε και να τη διοχετεύσει αργότερα όταν το χρειάζεται το φυτό. Πώς μπορούμε τώρα να το χρησιμοποιήσουμε το πον? Σύμφωνα με την έτσι πιο διάσημη εταιρεία που υπάρχει,
Υπάρχουν για αρχή γλάστρες οι οποίες συγκρατούν νερό στον πάτο κάτω, αλλά έχουν μία βάση η οποία κρατάει το πον πάνω από το νερό, εκτός από κάποια σημεία που το πον βυθίζεται μέσα στο νερό. Έτσι μαζεύεται νερό κάτω και σιγά σιγά το νερό διοχετεύεται προς τα πάνω. Ταυτόχρονα μπορεί να γίνει και η χρήση ρεζερβουάρ. Δηλαδή υπάρχουν κάποια δοχεία τα οποία τα γεμίζουμε με νερό και μετά από πάνω βάζουμε μία γλάστρα με τρύπες και περνάμε από αυτή την γλάστρα, από αυτές τις τρύπες, ένα χοντρό σκοινί. Γεμίζουμε την γλάστρα με πον και με το φυτό και το σκοινί μετά κουμπάει στο νερό. Έτσι σιγά σιγά το νερό ανεβαίνει προς τα πάνω, διοχετεύεται στο πον και το πον το διανέμει καλύτερα στο φυτό. Επίσης μπορείτε να κάνετε αυτό που κάνω εγώ και απλά έχω πάρει ένα κασπό, το έχω γεμίσει με πον, έχω βάλει μέσα το φυτό και ποτίζω μέχρι να ανέβει σε ένα σημείο το νερό. Τώρα δεν φαίνεται πάρα πολύ καλά σε αυτό, δεν έχει πάρα πολύ νερό, θα το ποτίσουμε. Βλέπω το νερό να ανεβαίνει, σταματάω και σιγά σιγά παρατηρώ καθώς περνάνε οι μέρες ότι το νερό πλέον δεν υπάρχει κάτω στον πάτο γιατί έχει ανέβει προς τα πάνω. Προσωπικά, έτσι οι γλάστρες συγκεκριμένες της εταιρείας αλλά και αυτή η διαδικασία με το ρεζερβάρ δεν μου αρέσει ιδιαίτερα στον δικό μου χώρο και σας έχω ξαναπεί ότι εγώ προτιμώ τα κασπό. Άμα πάτε και δείτε και το βίντεο με τις πράσινες δουλειές, το οποίο θα βρείτε κάτω στην περιγραφή, θα δείτε ότι για να μεταφυτεύσουμε ένα φυτό από χώμα σε πον πρέπει να το καθαρίσουμε πάρα πολύ καλά από το χώμα. Αυτό γιατί το χώμα το οποίο θα έχει κολλήσει στις ρίζες, αν υπάρχει και αυξημένη υγρασία, τότε έχουμε μεγαλύτερες πιθανότητες να έχουμε σάπισμα στο φυτό. Γιατί όπως έχουμε ξαναπεί, το θέμα δεν είναι το νερό, το θέμα είναι η έλλειψη οξυγόνου στις ρίζες. Υπάρχει πιθανότητα επίσης να ξέρετε ότι όταν μεταφυτεύσετε ένα φυτό από χώμα σε πον, το φυτό να πάθει ένα ψηλό σοκ, γιατί είναι έτσι διαφορετικό το περιβάλλον κάτω στη ρίζα. Αυτός είναι και ο λόγος που συνήθως είναι καλύτερα να φυτεύουμε σε πον φυτά τα οποία ήταν πρώτα σε νερό. Γιατί έχουν διαφορετικές ρίζες, έχουν πιο ανάλαφρες ρίζες και είναι πιο εύκολο αυτές οι ρίζες να συνηθίσουν το πον. Να ξεκαθαρίσουμε έτσι ότι δεν σημαίνει ότι επειδή θα βάλετε ένα φυτό στο πον δεν πρόκειται ποτέ να σαπίσει ή να έχουμε κάποια απώλεια, έτσι. Απλά οι πιθανότητες για σάπισμα πέφτουν αρκετά χαμηλά. Όταν αγοράσετε πον, καλό θα ήταν να το ξεπλύνετε καλά με νερό, διότι υπάρχει έτσι μια πούδρα, μια σκόνη μέσα από το τρίψιμο των μικρών λιθών. Τώρα, όσον αφορά το οικονομικό, σίγουρα το πον είναι αρκετά πιο ακριβό, όχι αρκετά, είναι γενικά έτσι πιο ακριβό από το χώμα. Αλλά συνήθως στα φυτά εσωτερικού χώρου που θέλουν έτσι ένα πιο ανάλαφρο, πιο αέρινο χώμα, κάνουμε μίξεις. Δηλαδή θα πάρουμε περλίτη, μπορεί να βάλουμε έτσι ίνες από καρύδα, κοκοφίνικα, μπορεί να βάλουμε και λίγο λέκα κτλ. Ακόμα και κακτόχωμα. Θεωρώ πως όλα αυτά μαζί βγαίνουν κάπως έτσι λίγο πιο ακριβά από το πον. Παρ' όλα αυτά, να κάνετε την ερευνά σας, να δείτε κι εσείς ακριβώς πώς φτιάχνετε το δικό σας χώμα για τα φυτά στο σπίτι και να δείτε επίσης και τιμές στο ίντερνετ για να ξέρετε ακριβώς πώς να κινηθείτε. Προσωπικά, όσον αφορά την δική μου την συλλογή, θα ήθελα πολλά από τα φυτά που έχω σε χώμα στο σπίτι να τα μεταφέρω σε πον, αλλά αυτό για μένα είναι μια αργή διαδικασία, διότι ψάχνω το κατάλληλο κασπό για το κάθε φυτό σχετικά με το χρώμα, το design κτλ. Φυσικά, κάθε φορά που θα έχω κάποιες μεταφυτεύσεις θα υπάρχει βίντεο και θα είναι τύπου πράσινες δουλειές όπως το πρώτο που κάναμε. Εγώ το βλέπω και λίγο σπήραμα όλο αυτό, θα ήθελα να δω δηλαδή πώς θα πηγαίνουν τα φυτά σε πον. Βέβαια αυτό σημαίνει ταυτόχρονα το ότι είμαι εντάξει και στο να πάει κάτι στραβά. Είμαι εντάξει δηλαδή στο να χάσω κάποιο μέρος της συλλογής άμα τα πράγματα δεν πάνε έτσι όπως τα θέλω. Αυτός είναι και ο λόγος που παρατηρώ συνέχεια τα φυτά.
Η χαμεδορέα εδώ είναι στο πον περίπου 1,5 μήνα, 2 μήνες, κάπου εκεί. Τα πάει πάρα πολύ καλά, πετάει συνέχεια καινούργια φύλλα, προσπαθώ έτσι να σιγουρέψω το πόσο ακριβώς περίπου νερό χρειάζεται και τα λοιπά. Και από αυτή την πλευρά βλέπουμε ένα φύλλο το οποίο είναι παλιό πλέον, έχει ξεραθεί, το οποίο είναι απόλυτα φυσιολογικό έτσι. Όλα τα φύλλα κάποια στιγμή θα ολοκληρώσουν μάλλον τον κύκλο της ζωής τους και θα ξεραθούν. Η βασική συμβουλή που μπορώ να σας δώσω είναι αυτό που λέω συνέχεια, ότι πρέπει να παρατηρούμε το φυτό πώς συμπεριφέρεται. Και να σας πω ότι άμα δεν γνωρίζετε πώς να χειριστείτε το πον, σας προτείνω να το χρησιμοποιήσετε για αρχή σε φυτά τα οποία είναι μικρότερα σε ηλικία και όχι τόσο ακριβά. Δηλαδή μην χρησιμοποιήσετε πον σε φυτά τα οποία είναι μεγάλα σε μέγεθος ή σε χρόνια ή σε ηλικία δηλαδή, και επίσης μην χρησιμοποιήσετε, άμα δεν ξέρετε πώς να το διαχειριστείτε το πον, μην το χρησιμοποιήσετε σε φυτά τα οποία έχουν πολύ μεγάλη οικονομική ή συναισθηματική αξία για εσάς. Κάντε πρώτα κάποια πειράματα με μικρότερα φυτά και αργότερα θα πάτε στα μεγαλύτερα και στα πιο σημαντικά. Αυτά λοιπόν σήμερα για το πον. Ελπίζω να σας έκανα μια αρκετά καλή ενημέρωση για το πώς να ξεκινήσετε και να το διαχειριστείτε. Γράψτε μου κάτω στα σχόλια σε περίπτωση που έχετε άλλες απορίες σχετικά με αυτό. Και κυρίως μην ξεχάσετε να κάνετε follow, like και subscribe για περισσότερο περιεχόμενο. Είμαι η Χαρά και θα σας δω στο επόμενο βίντεο. Γεια σας!